χαμηλώσω τον ήχο, γιατί άμα ακούγεται το βίντεο... Εντάξει, τώρα το έφτιαξα. Έχω φτιάξει ένα μια σπιταρόνα, πολύ καλή, μα πολύ ωραία. Την έχω ανεβάσει, σε μια εφαρμογή την έχω ανεβάσει. Αλλά όταν την ανέβαζα δεν είχα κάνει την πύλη. Τώρα την έκανα την πύλη και δεν είχε ανεβαστεί μαζί με την πύλη. Και τώρα δεν μπορώ να τη σβήσω κάπως έτσι, να την ανεβάσω με την πύλη. Δεν ξέρω γιατί. Να η πόλη μου, αυτό εδώ πέρα είναι το χωριό μου. Και να το σπίτι μου. Κολλάει πολύ το Minecraft. Να το σπίτι μου. Δεν το έχω κάνει ωραίο από μέσα. Δεν ξέρω να φτιάχνω πολύ καλά σπίτια. Φυσικά ξέρω να φτιάχνω πολύ καλά σπίτια, όμως από μέσα όχι πολύ καλά. Έλα. Σταμάτα πατάτα. Σταμάτα. Φάω την πατάτα μου. Πατάτα μου. Πατάτα. Στρίψε πατάτα. Μπράβο πατάτα. Πατάτα. Έλα ρε πατάτα. Ρίξε την πόρτα πατάτα. Πες μέσα πατάτα. Γύρνα πατάτα. Γύρνα πατάτα. Γύρνα πατάτα. Μπράβο πατάτα. Μπράβο πατάτα. Πατάτο πατάτα. Πατάτα. Μπράβο πατάτα. Να δω πόσες άλλες πατάτες έχω. Τι στο... Όχι ρε φίλε, τώρα δεν μπορώ να βάλω. Δεν μπορώ να βάλω. Μαμά μου, μπορώ να βάλω προφυλακτικά μου. Μαμά μου, μαμά. Ρόμς, χαχα. Μου το κόλλημα σου μέσα. Πάω να αρχίσω. Έλα ρε εσύ. Μαμά μου τρύπησε το σόβρακο. Μαμά. Να τουαλέτα. Αυτή είναι καλή. Σηκώ πάνω. Σηκώ πάνω μωρέ. Σταμάτα το shift. Εγώ σας έδειξα το σπίτι μου. Θα σας ξαναγήσω και στο village χωριό μου. Και μετά θα κλείσω το βίντεο. Χαχα. Αστείο. Αμό το μπες για μάτι σου. Αυτό που σε γέννησε. Αυτό που του σου φτιάξε το σπίτι. Πίσω. Πάνω. Εντάξει. Δεν κοντεύει η νύχτα. Όχι. Κολλάει φίλε. Τα άλλα βίντεο που θα ανεβάσω ελπίζω να μην κολλάνε. Έλα. Μπράβο σου. Έλα. Μπράβο σου. Μια μότη μου. Τώρα πετάνω χάρη σε εσένα. Ναι, εσύ που με κοιτάς καλά. Εσύ φταίς για όλα. Εσύ κατούρισες στο πηγάδι και βάλες φωτιά. Εσύ τα κάνεις όλα καλέ. Έλα εδώ μιας και είσαι εδώ, άνοιξε μου την πόρτα. Φουμάτι, γύρνα. Ντάνο. Αχ, Ντάνο. Κόκκινο γουλ θα βάλω τελικά. Να γίνει πιο ωραίο. Μόλις μπαίνουμε στο νησί μας και μου χορεύουμε κρέμας. Κλείσε το πορτάκι. Μην το σπάς γαμό το σου, το γαμό το κολαράκι. Τι είπα τώρα ξέρω, μα και εγώ δεν γουστάρω. Γυρνώ τώρα πίσω
δεν θες να στη πιάσω. Τι μαλακίες λέω. Δεν ξέρω ούτε κι εγώ. Πάω να κάνω πουλάω πατάτες. Έλα, πάρ' την πατάτα. Πουλάω πατάτες. Πήγε. Πουλάω πατάτες. Πουλάω πατάτες. Πουλάω πατάτες. Έλα δώσου βίλατζε. Γάμο τόσο. Κάτι δεν θέλει. Τέλος πάντων κυρίες και κύριοι, τέλος πάντων τελειώσαμε με το βίντεο με το Minecraft. Και τώρα εγώ θέλω να κλείνω λίγο και να πάω λίγο στην εκκλησία να κάνω το πατέρ ημών και θα κλείσω. Θα πούμε την προσευχή. Αμέ. Ακούτε όλοι. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο αθάνατος εσών ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο ισχυρός, Άγιος ο αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο αθάνατος ελέησον ημάς. Πάτε μόνο εμείς ουρανείς, αγιαστεί το όνομά σου, ελθέ το βασιλιά σου, γεννηθεί το θέλημά σου. Ως ένα μόνο διαπίστηση της γης, αγιαστεί το όνομά σου, ελθέ της βασιλιά σου, γεννηθεί το θέλημά σου. Το έχω ξεχάσει λίγο, τέλος πάντων, γεια σας φίλοι! Κλείνω, άντε γεια!